το αμάξι, δεν είμαι καλά. Κοντεύω να τρελαθώ. Κάνε κάτι, σε παρακαλώ, βοήθησέ με. Θα το φτιάξουμε, θα το φτιάξουμε. Θέλω ό,τι καλύτερο υπάρχει. Θα βρούμε λύση, ηρέμησε. Τι θα βρούμε λύση, πολύ ήρεμο σε βρίσκω, τι ζώδιο είσαι. Δίδυμος. Λοιπόν, θα τα βρούμε. Πες μου τον καλύτερο συναγερμό που έχεις να βάλω αυτή τη στιγμή τώρα. Θα βάλουμε συναγερμό Πανδώρα. Θα έχεις εφαρμογή στο κινητό, θα σε παίρνει τηλέφωνο, θα χτυπάει ο συναγερμός, θα έχεις live GPS, θα έχεις αισθητήρες σε όλο το αυτοκίνητο που θα καταλαβαίνει κραδασμό, θα καταλαβαίνει κίνηση, θα καταλαβαίνει άμα το κουμπίσανε, θα πλησιάζει κάποιος, θα χτυπάει χωρίς καν να το κουμπίσει το αυτοκίνητο σου. Δηλαδή θέλεις να μου πεις ότι με όλα αυτά δεν θα μπορέσει κανείς να ξανακάνει το αμάξι μου έτσι. Έτσι πιστεύω. Για να δούμε. Έλα αύριο την ίδια ώρα και το αυτοκίνητό σου θα είναι έτοιμο. Είσαι έτοιμη, έλα να σου δείξω. Τώρα εσύ είσαι σίγουρος ότι δουλεύει, έτσι. Κάνε πως πας να ανοίξεις την πόρτα από το αυτοκίνητό σου. Αλλά αυτό δουλεύει. Φυσικά και δουλεύει. Έλα να σου εξηγήσω και πώς. Με το συναγερμό Πανδώρα έχεις εφαρμογή στο κινητό. Εδώ πέρα βλέπεις ότι είναι ανοιχτή η πόρτα του οδηγού. Άμα ανοίξεις τώρα την πόρτα του πίσω επιβάτη, θα δεις στο κινητό σου ότι ανοίγει και η πίσω πόρτα. Δεν είναι με εμβέλεια, είναι μέσω GSM, δηλαδή χρησιμοποιεί δεδομένα και έτσι μπορείς να χειριστείς το αυτοκίνητό σου από όπου είσαι. Από εδώ πέρα μπορείς να το κλειδώσεις και να το ξεκλειδώσεις. Μπορείς να πατήσεις από το κινητό σου, να ανοίξεις το πορτμπαγάζ του αυτοκινήτου. Έτσι. Τέλειο. Εδώ βλέπεις live GPS και εδώ πέρα σου βγάζει οδηγίες προς το αυτοκίνητό σου και πλήρη ιστορικό στο τι συνέβη στο αυτοκίνητο. Κλείδωμα, ξεκλείδωμα, από πού ξεκίνησε το αυτοκίνητο, πού κινήθηκε, τα πάντα. Επειδή βλέπω έχεις και πολύ ωραίες ζάντες, έχεις και κλεισιόμετρο. Δηλαδή, αν πάει κάποιος κλέφτης να σηκώσει το αυτοκίνητό σου για να σου κλέψει τη ζάντα, ο συναγερμός αντιλαμβάνεται και έτσι χτυπάει κατευθείαν ο συναγερμός και σε παίρνει τηλέφωνο. Δηλαδή με έχει σώσει. Νομίζω πως είσαι έτοιμη να κοιμάσαι άνετα τα βράδια. Κανόνισε. Γιατί έτσι και δεν μείνω ευχαριστημένη, σε έθαρα.